Ήρθα να δοκιμάσω το σκαφάκι και βλέπω ένα γλάρο ο οποίος έχει πιάσει μάλλον... έχει πιάσει σε δίχτυα. Προσπαθήσουμε να το απελευθερώσουμε. Βέβαια θα μας τσιμπήσει τώρα αυτός. Αλλά να δούμε. Αυτές τις μαλακίες κάνουμε και την πληρώνουν τα ζώα. Σε δίχτυ μάλλον έχει πιαστεί. Να δούμε τώρα τι έχει κάνει εδώ. Τι είναι αυτό που έχει, σακούλα? Σακούλα. Ήρεμα, ήρεμα. Σε λεπτό το κόψουμε. Θα βρούμε ένα μαχαίρι να το κόψουμε τη σακούλα. Είναι κρίμα. Έχουμε κοφτάκι.